Γεια σας. Σήμερα θα φτιάξουμε με τον τόρνο μας και να τορνεύσουμε δηλαδή ένα κυλινδρικό αντικείμενο, δημιουργώντας διαβαθμίσεις στη διάμετρό του, φτιάχνοντας δηλαδή ένα αξονάκι με παντούρες. Το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να τοποθετήσουμε το αντικείμενό μας πάνω στο τσόκ του τόρνου, ανοίγοντας τα μάγουλα του τσόκ με το ειδικό κλειδί αυτό, το οποίο λέγεται τσοκόκλειδο. Τοποθετούμε το κομμάτι μας στο τσόκ, φροντίζοντας τα τρία μάγουλα που έχει, το ένα να είναι ακριβώς από κάτω, γιατί μας βοηθάει στο να πατάει το αντικείμενο και να μην έχουμε πρόβλημα να μας πέφτει προς τα κάτω αν είναι σε άλλη θέση. Τοποθετούμε κατόπιν το αντικείμενο στους σφιχτήρες, σφίγγουμε ελαφρώς, βάζουμε το όνομα μέσα στη μέση και πλησιάζουμε το εργαλειοδέτη μας κοντά στο αντικείμενο, ακουμπώντας το οπτικό εργαλείο ελαφρά περίπου 2 χιλιοστά μετά την άκρη του αντικειμένου. Ίσα να γράψει μια ελαφριά γραμμή. Σταματάμε τον δρόμο μας, απομακρύνουμε το εργαλείο και κοιτάμε αν η γραμμή που έχει γράψει είναι περιμετρικά γραμμένη σε όλη την επιφάνεια. Εάν δεν είναι και έχει γράψει μόνο σε ένα σημείο, όπως στην περίπτωσή μας, σημαίνει ότι το κομμάτι μας δεν ισογυρίζει. Άρα η τακτική που κάνουμε είναι φέρνουμε τη γραμμή που έχει γράψει προς τα πάνω και το χτυπάμε ελαφρά προς τα κάτω. Ξανασφίγγουμε λίγο, ξαναβάζουμε μπροστά, ξανακάνουμε την ίδια διαδικασία. Όχι στο ίδιο ακριβώ σημείο, λίγο πιο πριν, λίγο πιο μετά. Κατόπιν ξαναπομακρύνουμε το εργαλείο και παρατηρούμε ότι η γραμμή πλέον έχει γραφτεί γύρω-γύρω. Άρα, αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα σημαίνει ότι το κομμάτι μας ισογυρίζει. Σφίγγουμε και τις τρεις κοπές του τσόκ, τους σφιχτήρες δηλαδή, ώστε να τσαρφεροποιηθεί το αντικείμενό μας πάνω στο τσόκ. Αφού έχει γίνει αυτό, και φυσικά πριν γίνει αυτό προϋποθέτει ότι πρώτα έχουμε κεντράρει το κοπτικό μας εργαλείο. Απλά εδώ ήταν ήδη κεντραρισμένο, αλλά θα σας δείξω πώς το κεντράρουμε. Για να κεντράρουμε το κοπτικό εργαλείο, αφού το έχουμε τοποθετήσει στο εργαλειοδέτη μας, πλησιάζουμε την πόντα μας, την κεντροπόντα μας εδώ, η κουκουβάγια όπως λέγεται, όπου εδώ πάνω έχουμε τοποθετήσει ήδη την πόντα. Και πρέπει η μύτη του κοπτικού μας εργαλείου να βρίσκεται στην άκρη της κεντροπόντας. Μπορείτε να το δείξετε από κοντά. Όπως βλέπετε εδώ είναι ακριβώς στην άκρη της κεντροπόντας η μύτη μου, άρα σημαίνει ότι το κοπτικό μου εργαλείο είναι κεντραρισμένο. Αν δεν είχε προηγηθεί βέβαια αυτό, δεν θα μπορούσα καν να σημαδέψω για να κεντράρω το κομμάτι μου. Αφού έχει γίνει και αυτό, απομακρύνουμε πάλι την κουκουβάγια μας. Φέρνουμε το κοπτικό μας εργαλείο κοντά στο κομμάτι. Φροντίζουμε να είναι η κοπτική ακμή του κοπτικού εργαλείου κάθετα στο κομμάτι μας. Και εκεί πάμε και το σφίγγουμε πλέον από το σφιχτήρα τον οποίο έχει απάνω ο εργαλειοδέτης. Σύμφωνα λοιπόν τώρα ανάλογα με το υλικό μάλλον που έχουμε, πρέπει να επιλέξουμε και τον αριθμό περιστροφής, των στροφών δηλαδή του τόρνου μας, από τους μοχλούς επιλογής που έχουμε στο κυβότιο προώσεών μας. Εδώ έχουμε ήδη επιλέξει στροφές. Οι συγκεκριμένες που έχουμε επιλέξει είναι το α1, όπως βλέπουμε εδώ, με 2 μπρόση και τα λοιπά και κάπα, όπου αντιστοιχεί περίπου, είμαστε α1 και σε 1, είμαστε περίπου στις 390 στροφές, το οποίο φαίνεται και εξάλλου, τώρα να το βάλουμε για δουλεύουμε. Το επόμενο βήμα που έχουμε να κάνουμε είναι πάλι πλησιάζουμε όπως πριν το κοπτικό μας εργαλείο πάνω στο κομμάτι μας, χωρίς πλέον να το πειράξουμε μετά, ή σαν να ακουμπήσει, όπου έτσι, αφού έχουμε μηδενίσει, ερχόμαστε εδώ στο βερνιέρο μας και μηδενίζουμε την κλίμακα
που υπάρχει απάνω εδώ. Με αυτόν τον τρόπο που έκανα τώρα τι σημαίνει? Ότι κάθε φορά όσο περιστρέφω εγώ το βερνιέρο μου εδώ, μετακινείται όλο το εργαλειοφορείο μου, ο εργαλειοδέτης δηλαδή, οπότε έτσι μπορώ και υπολογίζω τι βάθος κοπής πρέπει να αφαιρέσω. Αν φτάσω στο 1 είναι 1 χιλιοστό, το οποίο σημαίνει ότι αν ήταν 38 χιλιοστά η διάμετρο και ήθελα να την κάνω 37, μετακινώντας μόνο από εδώ το εργαλειοφορείο είμαι σίγουρος ότι έχω αφαιρέσει 1 χιλιοστό. Βέβαια, φροντίζουμε πάντα να μετράμε με το παχύμετρο τη διάμετρό μας και δεν βασιζόμαστε μόνο εδώ. Δηλαδή, αν πρέπει να αφαιρέσουμε 2 χιλιοστά, μπορούμε άνετα να μετρήσουμε από εδώ μέχρι και το 1,5 χιλιοστό, χωρίς καν να μετρήσουμε παχύμετρο, να προχωρήσουμε στην κατεργασία και το τελευταίο μισό χιλιοστό να το σιγουρέψουμε μετρώντας με το παχύμετρο, έτσι ώστε να είμαστε σίγουροι ότι ο βερνιέρος μας ανταποκρίνεται πλήρως στη μετατόπιση του εργαλειοδέτη όταν εγώ αφαιρώ υλικό. Πάμε και μετράμε τη διάμετρο του κομματιού μας. Το σωστό είναι, όπου μας βολεύει, να διαβάζουμε την ένδειξη ακριβώς όταν το κομμάτι μας είναι πάνω στο τσόκ και να μην αφαιρούμε το παχύμετρο για να μετρήσουμε. Αλλά μπορούμε και να το αφαιρέσουμε σφίγγοντάς το, αλλά το πιο σίγουρο είναι όταν είναι απάνω στο τσόκ. Λοιπόν, η διάμετρος που διαβάζουμε τώρα εδώ είναι ότι είναι 35 χιλιοστά. Άρα, εάν εγώ θέλω να φτιάξω διαβαθμίσεις διαμέτρου, δηλαδή να κάνουμε μόνο 2 διαβαθμίσεις, δηλαδή από τα 35 χιλιοστά τη μία να την κάνουμε 33 και την άλλη 30. Θα φτιάξουμε δηλαδή 2 πατούρες πάνω στο αξονάκι μας. Άρα θα το κάνουμε το ένα σε 10 και το άλλο σε 10. Σημαίνει λοιπόν ότι θέλω να φτιάξω 2 πατούρες με μήκος 10 χιλιοστά η καθεμία, η οποία θα έχει μία διάμετρο 33, η άλλη διάμετρο 30. Για να το πετύχω αυτό ξεκινάω φυσικά πάντα από τη μεγαλύτερη διάμετρο. Δηλαδή η μεγαλύτερη διάμετρος που έχω είναι το 33. Άρα σημαίνει σε μήκος 20 χιλιοστά, εγώ πρέπει να φέρω αυτή τη διάμετρο να είναι 33 χιλιοστά. Πώς θα το πετύχω αυτό? Το πρώτο που έχω να κάνω είναι να σημαδέψω, αυτό έχω ήδη μηδενίσει βέβαια το κομβικό μου εργαλείο, να βάλω στα 20 χιλιοστά το παχύμετρό μου και πλησιάζοντας την κοπτική ακμή του εργαλείου μου να ακουμπάει στο άλλο ράμφος του παχυμέτρου. Το ένα ράμφος δηλαδή στην επιφάνεια την εξωτερική του κομματιού και το άλλο στο άλλο ράμφος. Οπότε εδώ τώρα είμαι στα 20 χιλιοστά. Και με την ίδια διαδικασία που κάναμε πριν για να κεντράρουμε, βάζουμε μπροστά τον τόρνο να δουλεύει και απλά ακουμπάμε πάλι λίγο το κοπτικό ώστε να γράψει εκεί μία γραμμή. Άρα λοιπόν ξέρω τώρα ότι θα ξεκινήσω την κατεργασία μου, μέχρι εδώ είναι τα 20 χιλιοστά, άρα όλο το συνολικό, το μήκος μάλλον αυτό που μου απομένει, είναι να γίνει 33 χιλιοστά διάμετρο. Φυσικά έχω κατεργαστεί από πιο πριν την πρόσωπο επιφάνεια του κοπτικού μου εργαλείου, γιατί δεν μπορώ να προχωρήσω στη διαμήκη τόρνευση αν πρώτα δεν έχω πάρει το πρόσωπο, ώστε να είναι πλήρως κάθετες οι πλευρές, να σχηματίζουν μια γωνία ορθογώνια δηλαδή εδώ. Άρα τι κάνω τώρα, αφού είμαι ήδη μηδενισμένος, είπαμε ότι είναι 35 χιλιοστά και πρέπει να αφαιρέσω 2 χιλιοστά για να πάω στα 33. Εκείνο τον τόρνο προχωράω την κατεργασία. Συνεχίζω την τόρνευση με σταθερό ρυθμό χωρίς να σταματάω, ούτε να αλλάζω το ρυθμό της πρόωσης, γιατί αλλιώς δεν θα βγει σωστή επιφάνεια. Και φτάνω μέχρι τη γραμμή που έχω σημαδέψει, η οποία είπαμε είναι στα 20 χιλιοστά. Έφτασα στα χιλιοστά που θέλω, οπότε σταματάω τον τόρνο μου και πρέπει τώρα να κάνω 2 μετρήσεις. Η πρώτη μέτρηση είναι να δω αν όντως είμαι στα 20 χιλιοστά. Κανονικά πρέπει να μετρήσω με την ουρά του παχυμέτρου. Αυτό το παχύμετρο όμως δεν διαθέτει. Και βλέπω ότι όντως είμαι 20 χιλιοστά. Το επόμενο που έχω να κάνω είναι να μετρήσω τη νέα επιφάνεια που σχηματίστηκε μετά την τόρνευση, η οποία λογικά, αφού έβαλα 1,5 χιλιοστό πάσο, σημαίνει ότι πρέπει να έχει πάει 33,5. Και η επιφάνειά μου, βέβαια δεν φαίνεται καλά σε αυτό το παχύμετρο, είναι 33,5. Άρα αυτό σημαίνει για μένα ότι ο βερνιέρος μου εδώ δουλεύει σωστά και δεν έχω πρόβλημα. Άρα μπορώ να προχωρήσω βάζοντας το τελευταίο μισό χιλιοστό και να φάω την επιφανειά μου να την κάνω 33 χιλιοστά.
Άρα η επιφάνεια που βγήκε τώρα πρέπει να τη μετρήσω. Αφαιρούμε πάντα με το πίσω μέρος του ταχυμέτρου με το εργαλείο μας τα απόβλητα που έχουν συγκεντρωθεί πάνω στο κοπτικό. Μετράμε ξανά την επιφάνεια για να τη σιγουρέψουμε και βλέπουμε ότι είναι 33 χιλιοστά. Άρα έχουμε καταφέρει να φτιάξουμε την πρώτη πατούρα. Το επόμενο το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι να σχηματίσουμε τη δεύτερη πατούρα, η οποία πρέπει να είναι 30 χιλιοστά είπαμε, και πρέπει να είναι σε μήκος τώρα 10 χιλιοστών. Άρα με τον ίδιο τρόπο βάζω στο παχύμετρό μου 10 χιλιοστά, το τοποθετώ στο κομμάτι μου και πάω να σημαδέψω με τον ίδιο τρόπο όπως πριν μία γραμμή πάνω στην επιφάνεια. Έγραψα και την άλλη γραμμή, την ξαναμετράω. Εδώ βλέπω ότι μου φύγει, όμως είναι 9 χιλιοστά, άρα πρέπει να προχωρήσουμε, είναι πιο αριστερά η γραμμή μας. Πάντα πριν να ακουμπήσουμε το παχύμετρο και κάνουμε οτιδήποτε εργασία πάνω στο τσόκ, πρέπει να περιμένουμε να σταματήσει να περιστρέφεται ο τόρνος. Τώρα εδώ είμαι στα 10 χιλιοστά. Άρα επειδή πήραξα πάλι το εργαλειοδέτη μου, θα πάω να ξαναμηδενίσω το κοπτικό μου εργαλείο. Εδώ το βερνιέρο μου στο 0. Κρατώντας σταθερό το πίσω μέρος ώστε να μην μετακινηθεί ο εργαλειοδέτης και περιστρέφοντας μόνο την κλίμακα εδώ του βερνιέρου. Είμαι στο 0. Άρα εγώ τώρα, αφού είμαι σίγουρος από πριν ότι μετράει σωστά, πρέπει να αφαιρέσω άλλα 3 χιλιοστά για να πάω στη διάμετρο 30 που θέλω τη δεύτερη πατούρα. Ξεκινώ πάλι τον τόρνο μου και ξεκινάω βάζοντας ένα χιλιοστό. Και συνεχίζω. Προχωράω, βάζω άλλο 1 χιλιοστό. Και σταματάω τον τόρνο μου, αφαιρώ το απόβλητο που έχει δημιουργηθεί και ξαναμετράω τη διάμετρο για να είμαι σίγουρος ότι προχωράω σωστά. Όντως έχουμε φτάσει 31 χιλιοστά, άρα μας μένει άλλο 1 χιλιοστό, το οποίο το βάζουμε πάλι από το βερνιέρο μας. Πάμε στο 3 λοιπόν και κάνουμε την τελική κατεργασία. Τέλειωσα την κατεργασία τις οποίες είχα να κάνω. Ξαναμετράω την τελική διάμετρο. Βρίσκομαι ακριβώς στα 30 χιλιοστά. Άρα σημαίνει ότι πέτυχα το στόχο μου που ήθελα να φτιάξω δύο διαβαθμίσεις. Η μία 33 χιλιοστά και η άλλη 30 σε μήκος 10 χιλιοστά η καθεμία. Το τελευταίο στάδιο το οποίο μου μένει είναι, χρησιμοποιώντας μια ψηλόδοντη λίμα, να σπάσω λίγο τις ακμές στην άκρη του κομματιού ώστε να μην κόβει, χρησιμοποιώντας μια λίμα. Κατά αυτόν τον τρόπο. Σπάμε εδώ την ακμή και μπορούμε να σπάσουμε και την ακμή στην άλλη πατούρα. Έτσι τώρα η νεοσχηματισμένη επιφάνεια που προέκυψε, όπως είδατε δεν ακουμπάμε αν δεν σταματήσει ο τόρνος, είναι πιο γλυκιά εδώ και δεν κόβει, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα και να τραυματιστούμε και οτιδήποτε, αλλά και να διευκολύνει την είσοδο αυτής της πατούρας σε οτιδήποτε, αν είναι ένα πυράκι κάτι και πρέπει να μπει κάπου, να μην έχει προεξοχές ώστε να διευκολυνθεί η είσοδος. Αφού τελειώσω όλες αυτές τις κατεργασίες μου, αφαιρώ το κομμάτι μου από το τσόκ και σβήνω και τον τόρνο μου από το διακόπτη του ηλεκτρικού ρεύματος, ώστε να είμαι σίγουρος ότι δεν θα γίνει κάποιο ατύχημα, και χρησιμοποιώντας ένα σκουπάκι καθαρίζουμε τον τόρνο μας.